Ο Ουκρανός Ρουσλάν Σεφτσοφ είναι ο νέος διαγώνης ΑΕΚ Κομοτηνής. Ήρθε στη Κομοτηνή προκειμένου να προσφέρει στην ομάδα της πόλης το εύκολο σκοράρισμα. Η διοίκηση του συλλόγου έκανε την υπέρβαση πείθοντας τον Ουκρανό Κίλερ να αντιθεί στα κεντρινόμαυρα, προκειμένου να γίνει η ομάδα της ΑΕΚ Κομοτηνής ακόμη πιο ανταγωνιστική και να διεκδικήσει παραμονή στην κατηγορία με αξιώσεις. Ο Ηλίας Κρύουζης επιθυμούσε διακαώς τον Ρουσλάν Σεφτσοφ, καθώς συγκεντρώνει όλα εκείνα τα χαρακτηριστικά που ήθελε και ύστερα από αστραπίους χειρισμούς της διοίκησης, ο Ουκρανός διαγώνης αποδέχτηκε την πρόσκληση και καλείται να ηγηθεί στην επίθεση της ΑΕΚ Κομοτηνής. Ο Ουκρανός διαγώνης έφτασε το απόγευμα της Τετάρτης στην Αλεξανδρούπολη, όπου τον περίμενε ο πρόεδρος του ΤΑ ΑΕΚ Κομοτηνής κ. Πετρίδης και ο πρόεδρος του Εραστέχνη κ. Παπαδόπουλος. Είμαστε πεπισμένοι, όπως είπαν, πως η πόλη της Κομοτηνής θα αγκαλιάσει τον νέο αθλητή και την ομάδα γενικότερα, δίνοντας μια όθηση να παλέψει και να διαφημίσει την Κομοτηνή στο ανώτερο επίπεδο. Τελευταίος σταθμός για τον Ουκρανό παίκτη ήταν η Τζακάρτα της Ινδονησίας. Το προφίλ του νέου διαγώνιου, ονοματεπώνυμο Ρουσλάν Σεφτσοφ, εθνικότητα Ουκρανία, ημερομηνία γέννηση 18/5/1986, ύψος 2,01, βάρος 86 κιλά. Το βιογραφικό του αθλητή από το 2004 μέχρι το 2008 και μέχρι το 2012 ήταν σε ομάδα της Ουκρανίας, σε ομάδα της Ρωσίας ήταν το 2012 έως το 2013. Από εκεί και πέρα, δύο χρονιές ήταν σε ομάδες του Καζακστάν. 2015-2016 ήταν στο Κατάρ, 2017 ήταν στην Αίγυπτο. Ενώ, όπως είπαμε, τελευταίος σταθμός ήταν η Τζακάρτα της Ινδονησίας.